Λαμπάν. Εκεί ο Φερνάντες για την ώρα δείχνει πως θα πάρει πάνω του την φάση. Λαμπάν φεύγει. Φερνάντες εκτελεί, περνάει μπάλα, γκολ! 1-0 για την Ανόρθωση. Πάνω που είχαμε πει ότι τέτοιες φάσεις για τον Ρικάρτο Φερνάντες μπορούν εύκολα να γίνουν γκολ. Ο Πορτογάλος δικαιώνει τη φήμη του και θυμίζει σε όλους πόσο επικίνδυνος ποδοσφαιριστής είναι για τις αντίπαλες εστίες σε τέτοιες φάσεις, σε τέτοια χτυπήματα φάουλ. Ρικάρτο Φερνάντες, αν στους πρώτους αγώνες της Ανόρθωσης φέτος κέρδισε τις εντυπώσεις, πλέον πετυχαίνει και το πρώτο του γκολ με την φανέλα της Ανόρθωσης και γίνεται ασφαλώς αντικείμενο εδώ λατρείας και αποθέωσης για τους φίλους της Ανόρθωσης. Ξανά, παρά την προσπάθεια του Μπράιτς, η μπάλα περνάει, δεν μπορεί να τη συγκρατήσει και πάει στα δίκτυα. Ρικάρτο Φερνάντες έδειξε από την αρχή αποφασιστικότητα, πήρε την μπάλα, μέτρησε την απόσταση. Έκανε μάλιστα νόημα στον Λαμπάν να του αφήσει εκεί ανοιχτό το πεδίο και θα καταφέρνει. Το ζητούμενο για την Ανόρθωση έρχεται, που είναι ένα γκολ και γρήγορα μάλιστα. 1-0 η Ανόρθωση λοιπόν, 13ο λεπτό. Ψήματα στην περιοχή. Ρικάρτο Φερνάντες έτοιμος για το φάουλ. Καλοχτυπημένο επικίνδυνα και το γκολ από τον Λαμπάν. Το γκολ από τον Λαμπάν στο λάθος εκεί του Μπράιτς να διώξει την μπάλα. Ο Λαμπάν όπως ερχόταν απλά με ένα άγγιγμα τη στέλνει στα δίκτυα. Ιδανικό, δίλεπτο, τρίλεπτο θα λέγαμε για την ομάδα της Ανόρθωσης. Ρικάρτο Φερνάντες και πάλι από το δικό του πόδι παλιά στην περιοχή. Δυσκόλεψε και αμυντικούς και τερματοφύλακα και ο Λαμπάν έστειλε την μπάλα στα δίκτυα, κάνοντας το 2-0 για την ομάδα της Ανόρθωσης. Ξανά η φάση, ανέβηκε και ο Αγκάλι, ο Μπράιτς εκεί δεν μπόρεσε. Φέρει ασφαλώς πολύ μεγάλη ευθύνη και ο Λαμπάν που απλά ανέμενε σπρώχνει την μπάλα στα δίκτυα. Κοιτάξτε εδώ, ανεβαίνει ο Αγκάλι, δεν αγγίζει μπάλα, δεν μπορεί να διώξει όμως αποτελεσματικά ο Μπράιτς. Σκοπελίτης και Φερνάντες θα χάσουν τελικά την μπάλα. Πάει να βγει στην αντεπίδευση Πετροβάτς. Γιώργο διαμαρτυρήθηκε για ένα σκληρό μαρκάρισμα που είναι στο Φερνάντες. Λαμπάν με καλή κίνηση κάνει και το σούτ, την μπάλα έξω. Μια καλή στιγμή για την Ανόρθωση. Για την Ανόρθωση Κωνσταντίνου η φάση τελειώνει. Κεφαλιά του Καφού, πάει ο Αγκάλι, τα καταφέρνει, ευκαιρία για τον Ιγυριανό, το σούτ ο Μπράιτς, Καφού, δεύτερη προσπάθεια και πάλι ο Μπράιτς. Διπλή μεγάλη ευκαιρία για την Ανόρθωση, διπλή μεγάλη απόκρουση για τον Μπράιτς που παίρνει πίσω μέρος της ευθύνης για τα δυο πρώτα γκολ, ιδιαίτερα το δεύτερο, και στερεί εδώ από την Ανόρθωση το 3-0. Πρώτα εδώ στο σούτ του Αγκάλι, στη συνέχεια στο σούτ του Καφού και στις δυο περιπτώσεις εντυπωσιακά ο Μπράιτς διώχνει την μπάλα. Θα του ήταν ο Λαμπάν, αλλά προτίμησε να βρει δύσκολα στον χώρο τον Καφού. Φερνάντες ξανά. Θα βρει τώρα τον Καφού, αμέσως για τον Αγκάλι. Περνάει ο Αγκάλι, ευνοήθηκε, ευκαιρία, η μπάλα στο δοκάρι. Σε αυτή τη φάση ο Νιγηριανός είναι άτυχος. Στο πρώτο ημίχρονο δεν βρήκε σωστά το στόχο. Τώρα τραντάζει το δοκάρι του Μπράιτς. Ξανά η φάση. Καφού, Αγκάλι, ο Αγκάλι ξανακερδίζει και μπαίνει στην περιοχή. Δυνατό σουτ στην κλειστή γωνία. Η μπάλα περνά από τον Μπράιτς, αλλά σταματά στο δοκάρι. Δείτε με πόση δύναμη που πάει η μπάλα και την αντίδραση του Ernst Middendorf. Ραΐσεβιτς εκτέλεσε. Νέα αδράνεια και από τον Σούπιτς και να η ζημιά που λέγαμε δεν μπόρεσε να διώξει εκεί αρχικά ο τερματοφύλακας, ούτε η αμυντική στην συνέχεια, και ο Λάκιτς είναι αυτός που στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Αν είναι δυνατόν ένα τέτοιο παιχνίδι, το οποίο θα έπρεπε από νωρίς
η υπόθεση πρόκληση να είχε τελειώσει, να δημιουργούνται πλέον δεδομένα που δίνουν πιθανότητες ανατροπής στον επαναληπτικό την επόμενη εβδομάδα. Ξανά η εκτέλεση κόρνερ, βλέπετε έκανε έξοδο αλλά έμεινε κάπου εκεί ο Σούπιτς. Στην συνέχεια με τα πόδια δοκιμάζει να διώξει. Άτυχη στιγμή στο διώξιμο του Σούπιτς, ουσιαστικά η μπάλα χτυπά στο Λάκιτς και πάει στα δίχτυα και γίνεται η ζημιά. Το 0